Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Βασίλη του Βούδρη για την πολύ ωραία παρουσίασή του. Και τώρα έχω μερικά καλά νέα. Καταρχάς, με ειδοποιούν ότι περισσότεροι από 120 άνθρωποι είναι και συμμετέχουν αυτή τη στιγμή στο webinar αυτό, το οποίο είναι εξαιρετικά μεγάλη επιτυχία, διότι είναι μια μεγάλη γεμάτη αίθουσα. Ευχαριστούμε. Μετά έχω ορισμένες ερωτήσεις και κυρίως για τα επόμενα 40-50 λεπτά θα ήθελα να κάνω μια ζωντανή συζήτηση, όχι αναγκαία για τις μελέτες τις ευρωπαϊκές, αλλά για πρακτικά θέματα ίσως, μιας και έχουμε την ευκαιρία να έχουμε εδώ τους πολύ καλούς ειδικούς. Αλλά θα ήθελα να ξεκινήσω, Σταμάτη, με 2-3 ερωτήσεις που υπάρχουν για σένα. Ρωτάει ο καλός συνάδελφος, ο κύριος Χριστογιάννης, στη μελέτη ARTS-HF, τι GFR είχαν οι ασθενείες που συμμετείχαν στη μελέτη? Τον ευχαριστήσω για την ερώτηση, είναι σημαντική ερώτηση. Είχαν πάνω από 30 GFR και το ίδιο πάνω από 30 πιθανότατα θα αποφασιστεί και για τη φάση 3 της μελέτης χορήγησης φινερενώνης έναντι επλερενώνης, όπως επίσης μαθαίνω ότι γίνεται μελέτη όχι στην καρδιακή ανεπάρκεια, αλλά σε διαβητικούς με νεφρική ανεπάρκεια και χορήγηση πάλι φινερενώνης με το ίδιο πάλι GFR, πάνω από 30. Μιας και η φινερενώνη έχει το πλεονέκτημα να μην δρά μόνο στα νεφρά, αλλά να επιμερίζει τη δράση της και στα νεφρά και στην καρδιά, την αντιεινωτική της δράση. Άρα στην ARTS, επειδή ήταν και μελέτη ασφάλειας και αποτελεσματικότητας, επελέγει GFR πάνω από 30. Πάνω από 30 λοιπόν το GFR. Μία ερώτηση που κάνει ο συνάδελφος ο κύριος Μάτσας, συχνά ο κύριος Μάτσας παρακολουθεί τα webinars και ευχαριστούμε. Γράφει λοιπόν ότι η εντυπωσιακά ουδέτερη έως αρνητική επίδραση των περισσότερων αυτών μελετών και την καρδιακή ανεπάρκεια στις οποίες αναφέρθηκες, μήπως οφείλει να εκλειφθεί ως σήμα ότι είμαστε μακράν της ορθής παρέμβασής μας στην ανάγκη βελτίωση της συμφορητικής καρδιακής ανεπάρκειας? Θέλει ένα σχόλιο εδώ πέρα. Πολύ εύστοχη, πολύ δύσκολη ερώτηση. Να αρχίσω από την επισήμανση του Γιώργου του Ανδρικόπουλου ότι ό,τι παθοφυσιολογικά μοιάζει να είναι πάρα πολύ ελκυστικό δεν σημαίνει ότι μεταφράζεται στην κλινική πράξη σαν σημαντικό κλινικό αποτέλεσμα και με μεγάλη προγνωστική αξία. Για παράδειγμα, οι 3 παρεμβάσεις, η τριλογία που ανέφερα για τη μείωση του remodeling της κακής αναδιαμόρφωσης αριστεράς κοιλίας, η βηματοδότηση, η χορήγηση αναδοστερώνης και η χορήγηση κυκλοσπορίνης για να αναστείλουμε τη βλάβη, το reperfusion injury, δεν επέτυχαν. Δεν επέτυχαν γιατί παθοφυσιολογικά δεν είχαν δεν είχαν ιδιαίτερη σημασία, παθοφυσιολογικά υποστηριζόντουσαν, αλλά δεν επέτυχαν κλινικά και μια από τις αιτίες, 2 αιτίες θεωρώ ότι είναι σημαντικές. Η μία είναι ότι δεν ήταν στατιστικά πάρα πολύ ισχυρές ώστε να αναδείξουν το ενδεχόμενο παθοφυσιολογικό πλεονέκτημα. Δεύτερον, τα endpoints τα οποία χρησιμοποιήθηκαν, και γι' αυτό και ανέφερα την τελευταία μελέτη, την OptiLink, τα endpoints τα οποία χρησιμοποιήθηκαν είναι αμφισβητούμενα. Χρησιμοποιήθηκε το NT-proBNP, το οποίο ποικίλει, χρησιμοποιήθηκε ο τελοδιαστολικός όγκος που ποικίλει, δεν χρησιμοποιήθηκαν, αν θέλετε, ή δεν συνεκτιμήθηκαν το λειτουργικό στάδιο και τα συμπτώματα του ασθενούς. Αλλά επιτρέψτε μου και ένα τρίτο γενικότερο σχόλιο. Υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρό, βεβαίως η έρευνα προχωράει και με αυτόν τον τρόπο είχαμε μια εντυπωσιακή, αν θέλετε, είσοδο θεραπευτική με τα άρνης πέρσι. Και μάλιστα είναι το πρώτο, αν θέλετε, φάρμακο μετά από 15 χρόνια, αλλά και αυτό με τους περιορισμούς του. Δώστε μας 2-3 στοιχεία περισσότερα από αυτό που είπατε. Δηλαδή εννοώ αυτό το περίφημο LCZ που αναστέλει τους υποδοχής αγκιοτενσίνης και την νεπριλισίνη, με αποτέλεσμα να έχουμε ενδογενή αγκιοδραστικά πεπτίδια και κυρίως νατριωτικά πεπτίδια περισσότερο στο αίμα και να αξιοποιούμε και τη δράση της αναστολής αγκιοτενσίνης, αλλά και την ευεργετική δράση των νατριωτικών πεπτίδιων. Αλλά και εκεί οι πιέσεις στους ασθενείς που συμμετείχαν στη μελέτη δεν ήταν κάτω από 90. Μάλιστα στην αρχή κάτω από 100, που σημαίνει ότι πολύ δύσκολα ίσως μπουν στο φάρμακο αυτό ασθενείς με βαριά καρδιακή ανεπάρκεια. Ή το GFR δεν ήταν κάτω από 30, που σημαίνει ότι έχουμε πεδίο δόξη λαμπρό
σε δύο επίπεδα. Το ένα επίπεδο είναι τα εξωτερικά ιατρεία καρδιακής ανεπάρκειας στα νομαρχιακά νοσοκομεία ή τα ιδιωτικά ιατρεία, όπου πρέπει να, αν θέλετε, να μεταλαμπαδεύσουμε τις αρχές αντιμετώπισης, κλασικής αντιμετώπισης καρδιακής ανεπάρκειας στο ακροτελεύτιο μέρος της χώρας. Και το δεύτερο είναι, πάλι πεδίο δόξη λαμπρό, ότι δεν αφιερώνουμε χρόνο στο εξιτήριο όταν ο ασθενής μας βγαίνει με αποφορτισμένος, εν μέρει βεβαίως έχοντας εισαχθεί με επιδείνωση καρδιακής ανεπάρκειας, με αποτέλεσμα πάρα πολύ συχνά να ξαναμπαίνει στο νοσοκομείο και να επιδεινώνεται η κατάστασή του και να ξαναμπαίνει, αλλά και να υπόκειται στο θάνατο, που σημαίνει ότι πρέπει να δώσω πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στη χορήγηση των κλασικών φαρμάκων, αναστολέου μετατρεπτικού ενζύμου, β-αναστολέα, αναστολέως αλδοστερόνης, υγιεινοδιαιτητική αγωγή, άσκηση στους ασθενείς, διότι αυτά έχουν αποδειχθεί ότι βελτιώνουν την καρδιακή ανεπάρκεια και κλινικά και προγνωστικά. Τελειώντας, να πω ότι τι σχόλιο έκανε ο Πιότρ Πονικόφσκι στην μελέτη Benefit, που δεν έδειξε πλεονέκτημα με την αντιμετώπιση του τρυπανοσώματος κρούζι, είναι: ακολουθήστε τις κατευθυντικές, μη δώσετε, αφού δεν έδωσε αποτέλεσμα ευεργετικό, ακολουθήστε, μη δώσετε το αντιβιωτικό αυτό, ακολουθήστε τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας και δώστε β-μπλόκες και αναστολές μετατρεπτικού ενζύμου και αναστολές αλδοστερόνης. Επειδή θέλουμε να κάνουμε αρκετή συζήτηση, θα ήθελα τα σχόλια να είναι σύντομα. Υπάρχει ο κύριος Σουμιωράκης, ο συνάδελφος, ο οποίος γράφει ένα άλλο σχόλιο που θέλει την άποψη. Πού βρίσκεται η αιώνια διαμάχη σχετικά με τη χορήγηση δακτυλίτιδας στη σοβαρή καρδιακή ανεπάρκεια, με ή χωρίς κολπική μαρμαργή? Ευτύχη, ευχαριστώ για την ερώτησή σου. Η διαμάχη καλά κρατεί. Προς το παρόν προβλέπεται ότι και στις, όσο μπορώ να εκτιμήσω, και στις κατευθυντήριες οδηγίες του 2016 δεν θα αλλάξει η χρήση της δακτυλίτιδας, παρά θα είναι φάρμακο μαζί με τους β-μπλόκερς στην κολπική μαρμαργή για τον έλεγχο της καρδιακής συχνότητας. Εδώ οφείλω να πω ότι υπάρχει μόνο μια υπομελέτη της μελέτης DIDS, που μαθαίνω ότι έχει ευαισθητοποιήσει κάποιους κύκλους να ξαναοργανώσουν μελέτη για την δακτυλίτιδα, που φάνηκε ότι στη βαριά καρδιακή ανεπάρκεια, με πολύ χαμηλό κλάσμα εξωθήσεως και με μεγάλο καρδιοθωραϊκό δείκτη, τα αποτελέσματα σε συνδυαστικά έως καταληκτικά σημεία είναι θετικά. Αλλά αυτό μόνο ανάλυση υπομελέτης. Αν με ρωτήσεις τι κάνουμε, θα σου έλεγα ότι αν ο ασθενής μας σε βαριά καρδιακή ανεπάρκεια παίρνει δακτυλίτιδα, είτε αυτό αφορά φλεβοκομβικό ρυθμό, είτε κολπική αμαριγή, δεν θα την έκοβα, εκτός και αν με εμπόδιζε να κάνω up titration τη δόση των β-αναστολέων. Μάλιστα. Εδώ θα κάνω μια παρέμβαση και θα γυρίσω από εδώ δεξιότερα στον κύριο Ανδρικόπουλο, του κάνω την ίδια ερώτηση ουσιαστικά. Πού βρίσκεται η αιώνια διαμάχη σχετικά με τη χορήγηση δαχτυλίτιδας στη σοβαρή καρδιακή ανεπάρκεια και την κολπική μαρμαργή? Ναι. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι όσον αφορά την κολπική μαρμαργή. Γιατί για την καρδιακή ανεπάρκεια ο κύριος Αδαμόπουλος μας τα είπε όσο καλύτερα μπορούμε να τα ακούσουμε στην Ελλάδα. Αλλά στην κολπική μαρμαργή έχουμε τελευταία έτη σωρία δημοσιεύσεων που μας λένε ότι η χορήγηση διγοξίνης επιδεινώνει την πρόγνωση των ασθενών. Πέραν των παλιών δημοσιεύσεων που ξέρουμε ότι η διγοξίνη δεν μειώνει την ταχυκαρδία των ασθενών στη δραστηριότητα καθόλου και δημιουργεί την πλασματική εντύπωση ότι ο ασθενής μας είναι ρυθμισμένος όταν κάθεται στην καρέκλα του ιατρείου. Στην κινητοποίηση δεν μεταβάλλει καθόλου την καρδιακή συχνότητα. Τα άσχημα νέα έρχονται από τη Rocket AF, από τη μεταναλύσεις της Affirm, από μεταναλύσεις της RACE 2, που δείχνουν ότι οι ασθενείς με κολπική μαρμαργή που υφίστανται τη θεραπεία με διγοξίνη, επαναλαμβάνω, ανεξαρτήτως ή όχι της λειτουργίας αριστερής κοιλίας, έχουν μεγαλύτερη θνησιμότητα. Φαίνεται ότι η διγοξίνη με το μηχανισμό των πρώιμων μετεκπολώσεων που αυξάνει την αριθμική αλλά και τη μη αριθμική θνησιμότητα σε ασθενείς με κολπική μαρμαργή. Επαναλαμβάνω, όχι με καρδιακή ανεπάρκεια, για αυτήν ακούσατε. Άρα στην κολπική μαρμαργή θα πρέπει να ξέρουμε ότι ο ρόλος της διγοξίνης είναι υποσυρρίκνωση και η μελέτη Rocket AF στο European Heart Journal πέρσι μας έδειξε σχεδόν διπλασιασμό της συνολικής θνησιμότητας στην πολυπαραγωγική ανάλυση, κάτι που πρέπει να το δούμε με ιδιαίτερη προσοχή. Επομένως υπάρχει ένα σχόλιο. Σταμάτη, εσύ τι λες γι' αυτό? Συμφωνώ απολύτως, γιατί το αποτέλεσμα στη DJHF ήταν ουδέτερο.
Από μια μεριά βελτιωνόντουσαν, δηλαδή μειωνόντουσαν οι εισαγωγές στο νοσοκομείο, από την άλλη μεριά όμως είχαμε σοβαρά αριθμολογικά συμβάματα, με αποτέλεσμα το net effect να είναι ουδέτερο. Γι' αυτό είπα ότι για την καρδιακή ανεπάρκεια μόνο για έλεγχο καρδιακής συχνότητας και πάλι εφόσον έχουμε εξαντλήσει τον β' αναστολέα. Επομένως, αυτό που περνάει στο ακροατήριο είναι ότι ιδιαίτερα στην περίπτωση της κολπικής μαρμαριγής χρειάζεται να χρησιμοποιούμε πρώτα το β' αναστολέα. Και ποιον β' αναστολέα θέλετε να χρησιμοποιήσετε πρώτο? Αν απευθύνεστε σε μένα, στην κολπική μαρμαριγή χρειαζόμαστε ένα β' αποκλειστή που να έχει επαρκή χρονό να πιάνει τον κολποκυλιακό κόμβο. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι η βισοπρολόλη, η μετοπρολόλη σε μεγάλες δόσεις, αλλά και η καρβεδιλόλη έχουν σημαντική αρνητική χρονότροπη δράση. Αντίθετα, η νεπιβολόλη έχει μικρότερη αρνητική χρονότροπη δράση. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, κύριε Αδαμόπουλε. Γι' αυτό οι δόσεις που χρησιμοποιήθηκαν στη Σύμπης με τη βισολόλη και στη Merit HF, που είναι όμως πολύ μεγαλύτερες από αυτές που χρησιμοποιούν οι γιατροί μας. Θυμίζω 150 μέση δόσεις στη Merit HF, κύριε Πρόεδρε, αλλά με το προλόλης, αλλά στην Ελλάδα χρησιμοποιούμε μέση δόση λιγότερη από 100. Στην καρβεδιλόλη η μέση δόση ήταν 37,5 μιλιγκράμμ, είναι 12,5 η μέση δόση που είδαμε στη μελέτη ρυθμός που είχατε σχεδιάσει. Άρα λοιπόν θα ήθελα να δώσουμε μεγάλη έμφαση στις δόσεις και να μπορούμε να χρησιμοποιούμε άνετα τους 3 από τους 4 τεκμηριωμένους β' αποκλειστές. Ωστόσο, κάποιος θα ισχυριστεί ότι η καρβεδιλόλη πρωτεύοντος και η νεβιβολόλη δευτερευόντος έχουν θέση στην καρδιακή ανεπάρκεια για άλλους λόγους, για το περιφερικό αγκιοδιασταλτικό τους αποτέλεσμα. Επομένως, κάποιος θα πει, ας χρησιμοποιήσω εν πάση περιπτώσει καρβεδιλόλη, μήπως πιάσω και το ένα και το άλλο. Σωστό δεν είναι? Δεν μπορεί δηλαδή να παίζουμε στην καρδιακή ανεπάρκεια μία με τη μετοπρολόλη επειδή έχει πιο καλό αποτέλεσμα στην ρύθμιση ιδιαίτερα της κολπικής μαρμαριγής από πλευράς συχνότητος και μία με την καρβεδιλόλη. Πράγματι τα αποτελέσματα μοιάζουν να είναι πιο ευεργετικά συνολικά στην νοσηρότητα και στη θνητότητα με την καρβεντιλόλη. Και με την βισοπρολόλη και με την βεβαίως νεμπιβολόλη, λόγω της περιφερικής νεμπιβολόλη ενώ και καρβεντιλόλη, πέραν της αντιαριθμικής δράσης, περιφερική αγκιοδιασταλτική, και στην περίπτωση της καρβεντιλόλης φαίνεται ότι έχει και αντιφλεγμονώδη και αντιαποπτωτική δράση στο μυοκάρδιο, δηλαδή έχει πλειοτρόπο δράση. Να ρωτήσω κάτι, γιατί ο κόσμος πάντοτε θέλει πρακτικά μηνύματα και πρακτικές περιπτώσεις. Έχεις μια περίπτωση κολπικής μαρμαριγής και καρδιακής ανεπάρκειας με γρήγορη κοιλιακή ανταπόκριση. Καταρχάς, σε ένα βαθμό αυτό είναι ένα παθοφυσιολογικό adaptation η γρήγορη καρδιακή ανεπάρκεια. Μην το ξεχνάμε ότι σε ένα βαθμό είναι και ένα adaptation, μια προσαρμογή. Θα προτιμούσατε να δώσετε λοιπόν ένα β' αναστολέα όπως είναι η καρβεδιλόλη και να προσθέσετε ενδεχόμενα και μια μικρή δόση ή καθόλου δελτιαζέμης? Στην κολπική μαρμαριγή με δυσλειτουργία αριστερής κοιλίας θα προτιμούσα σαφώς να μην προσθέσω κανέναν ανταγωνιστή ασβεστίου, ακόμα και τους λεγόμενους βραδικαρδικούς. Μεγιστοποίηση της δόσης του κατάλληλου β' αποκλειστή αποτελούν δυστυχώς μονόδρομο για τους ασθενείς αυτούς από την αριθμολογική σκοπιά. Αυτό που ποτέ δεν κατάφερα να λύσω και δεν το έχουν καταφέρει και οι μελέτες, κύριε Αδαμόπουλε, πιθανώς η γνώμη σας να έχει αξία, είναι αν προτιμάμε έναν ασθενή με 80 σφυγμούς και ανταγωνιστές ασβεστίου ή με 100 σφυγμούς χωρίς ανταγωνιστές ασβεστίου. Είναι ένα ερώτημα που δεν έχουμε σαφή απάντηση από τη βιβλιογραφία, αλλά προς το παρόν οφείλουμε να σεβαστούμε ότι δεν πρέπει να χορηγούμε ανταγωνιστές ασβεστίου σε δυσλειτουργία αριστερής κοιλίας για να ελέγξουμε την κοιλιακή ανταπόκριση στην κολπική μαρμαριγή. Το κάναμε σε μία μελέτη, στη RACE 2, όπου αντί για στόχο 100 είχαμε στόχο 80 και οι ασθενείς πεθάναν περισσότερο με 80 σφυγμούς. Άρα, αν κάνουμε extrapolation αυτού του ευρήματος, θα πρέπει να τους βγάλουμε από τη θεραπευτική. Είναι σαφές. Ναι, γιατί έχουν αρνητική και αρνητική νοοτροπία. Ακριβώς. Έχει αρνητική νοότροπο, το επεσήμανα επίτηδες και από την αρχή για να κάνω ένα challenge εδώ πέρα να απαντηθεί. Επομένως, είναι σαφές ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε κυρίως και πρωταρχικά β' αναστολέα, ο οποίος να περιορίσει και την καρδική συχνότητα. Ίσως δεν είναι
πρωταρχικός μας στόχος να χαμηλώσουμε τις σφίξεις, αυτές τις άριθμες σφίξεις κάτω από 80-85. Να είμαστε σαφείς, έτσι. Δεν είναι αυτός ο πρωταρχικός μας στόχος σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει κολπική μαρμαρική και καρδιακή ανεπάρκεια. Μία χορήγηση β' στολέα που κατεβάζει το σφιγμό γύρω στα 80-85, άριθμα ασφαλώς, είναι ικανοποιητικό. Τώρα έχουμε αρκετές ερωτήσεις. Θα ήθελα πολύ γρήγορες απαντήσεις, γιατί θέλω να μιλήσω λίγο και με τον κύριο Βούδρη. Ο καθηγητής ο κύριος Κούνης από την Πάτρα ρωτάει ποια είναι η γνώμη σας για την υδαταφέρεση στη θεραπεία της καρδιακής ανεπάρκειας. Υπάρχει παλιότερα η κάθαρση, γινόταν η ξηρή κάθαρση. Ναι. Τώρα δεν τη χρησιμοποιούμε πολύ συχνά. Δεν τη χρησιμοποιούμε πολύ συχνά. Το ultrafiltration βεβαίως φαίνεται ότι απέτυχε με τη μελέτη Κάρες. Η περιτοναϊκή διήλυση φαίνεται ότι ωφελεί, αλλά όχι σε μεγάλες πολυκεντρικές μελέτες. Η υδαταφέρεση δυστυχώς, παρά τα πλεονεκτήματα που έδειξε στο παρελθόν σε μικρές μελέτες, δεν χρησιμοποιείται. Μάλιστα. Ο καθηγητής ο κ. Καλίδης, καλησπέρα Μανώλη, από την Κρήτη, ρωτάει, λέει καλησπέρα και συγχαρητήρια. Σύμφωνα με αρκετές μελέτες και μετα-αναλύσεις, κύριε Βούδρη, σε υψηλού κινδύνου ασθενείς, η παρατετεμένη χορήγηση διπλής αντιμομεταλλιακής αγωγής πιθανά να βοηθάει. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι προτιμότερη η κλοπιδογρέλη ή η τικαγκρελόλη. Καλησπέρα κύριε Σκαλίδη. Όπως ξέρετε, από μελέτες δεν μπορεί να υπάρξει επιστημονική απάντηση στο ερώτημά σας. Όπως επίσης δεν υπάρχει ερώτηση στο ερώτημα αν μπορεί κανείς στα οξέα στεφανία σύνδρομα να χορηγήσει τικαγκρελόρη ή πράσου-γρέλη για κάποια περίοδο μηνών και στη συνέχεια να περάσει σε κλοπιδογρέλη, κάτι για το οποίο βομβαρδιζόμεθα συχνά σήμερα εν μέσω οικονομικής κρίσης από τους ασθενείς μας. Επομένως, Βασίλη, να ανακεφαλαιώσω λίγο. Είπες και σωστά ότι δεχόμαστε το διάστημα των 12 μηνών σαν διάστημα που χορηγούμε σε έναν άνθρωπο που έβαλε ένα δράκαλούντε στέντ. Με οξύ στεφανιό σύνδρομο. Με οξύ στεφανιό σύνδρομο. Χωρίς ανάσπαση του εστέ ή ασταθή στη θάγχη. Ακριβώς. Να δώσουμε κλοπιδογρέλη. Να δώσουμε συνδυασμένη αντιμοπεταλιακή θεραπεία με τικαγκρελόρη ή πρασουγρέλη. Και αν δεν είναι διαθέσιμα αυτά τα δύο φάρμακα, να χορηγηθεί κλοπιδογρέλη. Επομένως, η χορήγηση συνδυασμένης δόσης 12 μηνών κλοπιδογρέλης, κλοπιδογρέλης και ασπιρίνης δεν είναι μια ένδειξη πια, αλλά χρειάζεται να δώσεις κάτι πιο ουσιαστικό, πιο ισχυρό. Στα οξέα στεφανία σύνδρομα, τόσο στην Ευρωπαϊκή όσο και στην Αμερικανική σχολή, συστήνουν σαν πρώτη θεραπεία επιλογής το συνδυασμό ασπιρίνης και τικαγκρελόρης ή πρασουγρέλη, εφόσον η ανατομία των στεφανίων αρτηριών είναι γνωστή. Και μόνο στις περιπτώσεις που δεν είναι διαθέσιμα αυτά τα δύο φάρμακα, να χορηγήσουμε κλοπιδογρέλη. Μάλιστα. Η πολιτική σου ποια είναι, 12 μήνες? Αυτή είναι η επιθυμία μου. Το θέμα είναι πόσο οι ασθενείς μας σήμερα, όπου το κόστος, το οικονομικό, ιδιαίτερα των νεότερων αντιμοπεταλιακών, δεν είναι αμεληταίο, μπορούν να συνεχίσουν για 12 μήνες αυτή τη διπλή αντιμοπεταλιακή θεραπεία ή με απλά λόγια να συνεχίσουν να παίρνουν τικαγκρελόρη ή ενδεχόμενα πρασουγρέλη. Μάλιστα. Ο κύριος Κρικίδης Δημήτρης, ειδικευόμενος καρδιολογικής κλινικής Ιπποκράτειου Θεσσαλονίκης, καλησπέρα κύριε Κρικίδη, ρωτάει και λέει, μάλλον επισημαίνει, ότι από μελέτες που ανακοινώθηκαν στο συνέδριο και αναφέρατε απόψε, φαίνεται ο ρόλος που έχει η βαμπραδίνη τόσο στην καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα εξώθησης, όσο και στην στιθάχη. Πρέπει λοιπόν να την έχουμε σε υψηλή θέση στις επιλογές μας. Όσον αφορά εμένα, καλησπέρα σας κύριε συνάδελφε, αναφέρθηκα σε μία παρουσίαση που έγινε στο Πανευρωπαϊκό σε ασθενείς με σταθερή στιθάγχη και σαχαρόδι διαβήτη. Σε αυτή την ομάδα των ασθενών η βαμπραδίνη μείωσε και τη συχνότητα των στιθαχικών επεισοδίων και την ανάγκη για λήψη βραχίας δράσης νητροδών και βέβαια βελτίωσε και τις 5 παραμέτρους του ερωτηματολογίου για την ποιότητα ζωής. Ναι. Θέλω να επισημάνω στον κύριο συνάδελφο ότι η βαμπραδίνη έχει θέση παρά τις όποιες
κριτικές μετά τη μελέτη Signify, έχει θέση, αλλά πρέπει να θυμόμαστε ότι έχει θέση βασικά και οπωσδήποτε σε ανθρώπους που έχουν ένα heart rate, ένα καρδιακό ρυθμό, πάνω από 70 σφυγμούς το λεπτό. Θέλω να θυμίσω ότι ασθενείς με κολπική μαρμαργή επίσης και στη Θάνχη δεν έχουν κανένα λόγο να πάρουν η βαμπραδίνη, διότι η βαμπραδίνη είναι αναστολέα των F-channels του φλεβοκόμβου. Για αυτούς όμως οι οποίοι είναι πάνω από 70 σφίξεις, συμφωνούμε. Και ιδιαίτερα να είναι συμπτωματικοί. Ήθελα να επισημάνω, κύριε Ανδρικόπουλε, ότι πράγματι στο συνέδριο στο Λονδίνο παρουσιάστηκαν αποτελέσματα της τεχνολογίας leadless της St. Jude, αλλά παρουσιάστηκαν και αποτελέσματα επίσης καλά της μελέτης Μίκρα της Μεντρώνη. Φαίνεται λοιπόν ότι πράγματι η τεχνολογία εκεί εξελίσσεται, πάντοτε όμως σε έμπειρα χέρια. Έτσι, χρειάζεται... Και αν μου επιτρέπετε να προσθέσω, η τεχνολογία αυτή που έχει έρθει και στη χώρα μας με πρωτεργάτες του κ. Σιμαντηράκη και την ομάδα του στο νοσοκομείο του Ηρακλείου που κάνανε και τις πρώτες εμφυτεύσεις, έχει πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα σε σχέση με την τεχνολογία Leadless που ήταν η μεγάλη πολυκεντρική μελέτη που ανακοινώθηκε. Περιμένουμε μια ακόμα μεγαλύτερη μελέτη από τον Μίκρα, το βηματοδότη της Medtronic, στα προσεχή μεγάλα συνέδριά μας, μεγαλύτερη σε αριθμό ασθενών, και είναι συμπληρωματικές τεχνολογίες, πάσχουν και ιδίως σε ένα σημείο μόνο ακόμα, και καθηγητά, αν μου επιτρέπετε να έχω άποψη για το θέμα, μολονότι δεν τα έχω χρησιμοποιήσει ακόμα. Είναι πραγματικά στα training που έκανα ακόμα πάρα πολύ μεγάλα τα θικάρια που χρησιμοποιούνται, οπότε είναι μια τεχνολογία που εξελίσσεται ραγδαίως. Θυμίζω ότι πριν 30 χρόνια είχατε κάνει παρόμοιες δημοσιεύσεις με πειράματα σε σκύλους και τα θικάρια που είχατε χρησιμοποιήσει τότε ήταν παραπλήσια με τα σημερινά. Δικαιούμαστε να ελπίζουμε για την τεχνολογία αυτή ότι θα είναι ευρέως διαθέσιμη σε μεγάλο αριθμό ασθενών, όμως τα επόμενα χρόνια. Αν σκεφτούμε πόσο ραγδαία εξελίσσεται τα τελευταία χρόνια, αυτό που είπατε θα είναι μια λύση για τους ασθενείς μας, αλλά όχι σήμερα ίσως. Ναι, πράγματι, εμείς τότε πριν 25 χρόνια ακριβώς είχαμε χρησιμοποιήσει θικάρια Cook 24 Friends, του τα δω είναι και λίγο περισσότερο. Αν μου επιτρέπετε, κύριε καθηγητά, από την εμπειρία μας με τις διακαθητριακές βαλβίδες, ξεκινήσαμε με θικάρια 24 και 26 Friends και σήμερα η τεχνολογία μας επιτρέπει να έχουμε θικάρια 14 Friends. Και είμαι σίγουρος ότι στο μέλλον θα περάσουμε και σε μικρότερα ακόμη θικάρια. Ο κύριος Μάτσας επανέρχεται, Βασίλη, και ρωτάει εσένα προσωπικά, τι εννοείται, κύριε Βούδρη, δεν είναι διαθέσιμα η τικαγκρελόλη και η πρασουγκρέλη? Κατευθυντήριες οδηγίες, κύριε συνάδελφε, λένε εάν δεν είναι διαθέσιμα, που σημαίνει με απλά λόγια ή δεν υπάρχουν στο στόκ του φαρμακείου ή του νοσοκομείου ή της χώρας, ή άλλοι λόγοι δεν επιτρέπουν τη χρησιμοποίηση αυτών των φαρμάκων. Γιατί μην ξεχνάτε ότι οι κατευθυντήριες οδηγίες απευθύνονται σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Περισσότερες λεπτομέρειες δεν μπορώ να σας δώσω. Ο κύριος Βούδρης δεν μπορούμε να δούμε και τη διαφάνεια πάλι, αν θέλετε. Όχι, είναι σαφές, είναι σαφές. Δεν αναφέρεσαι στη χώρα, δεν αναφέρεσαι στο σύστημα υγείας. Λέμε γενικότερα. Μα αυτό το λένε κατευθυντήριες οδηγίες, όχι εγώ. Ναι, αν δεν είναι διαθέσιμα. Αν δεν είναι διαθέσιμα. Έφνης, στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης, στις Ανατολικές, δεν είναι διαθέσιμα αυτά τα φάρμακα. Και θέλω να επισημάνω εδώ κάτι, ότι με την ευκαιρία ότι η Ελλάδα, παρά το ότι διέρχεται αυτή τη φοβερή οικονομική κρίση, δεν έχει καμία σχέση, μα απολύτως καμία σχέση με την κατάσταση που συναντάει κανείς σε όλες αυτές τις χώρες. Πολωνία, Βουλγαρία, Ουκρανία, Σλοβακία, Κροατία. Η Ελλάδα χρόνια τώρα, πάντοτε ίσως, είναι απόλυτα συγκρίσιμη σε accessibility των νεότερων θεραπείων με τις πιο προηγμένες χώρες. Το τολμώ και το λέω και παίρνω όλη την ευθύνη, διότι είμαι σχεδόν καθημερινά ή κάθε εβδομάδα με τους συναδέλφους αυτών των χωρών και φάρμακο όπως η βαμπραδίνη ή η ρανολαζίνη ή τα νεότερα αντιπικτικά, σε πολλές από αυτές τις χώρες πρέπει να τα πληρώσει όλα από την τσέπη σου. Σταμάτη, ήθελα να ρωτήσω κάτι. Αυτή τη στιγμή συχνά λέω ότι έχουν γίνει πρόοδοι στον τομέα της καρδιακής ανεπάρκειας. Θυμάμαι
χρόνια πριν, που όταν εμφανιζόταν πια χαρακτηριστικά η καρδιακή ανεπάρκεια στάδιο 2 ή 3, η επιβίωση ήταν 4 χρόνια. Τώρα αυτά έχουν βελτιωθεί πολύ. Αλλά ακόμα θεωρώ ότι η καρδιακή ανεπάρκεια είναι ίσως το μέρος της καρδιολογίας που θυμίζει καρκίνο. Θέλει ο ασθενής φροντίδα, θέλει σύνολο υποστήριξης, θέλει νοσηλευτική φροντίδα. Τι βλέπεις για τα ελληνικά πράγματα? Ο ασθενής με καρδιακή ανεπάρκεια σήμερα απολαμβάνει πράγματι μιας καλής θεραπείας και έχουμε καλά νούμερα? Έχουμε καθόλου νούμερα? Να ξέρουμε κιόλας πόσο ζουνε αυτοί οι άνθρωποι. Να μιλήσω γενικότερα και θα μιλήσω και για την Ελλάδα. Τα τελευταία χρόνια πολύ λίγα πράγματα έχουν γίνει ως προς τη φαρμακευτική θεραπεία της καρδιακής ανεπάρκειας, με εξαίρεση, όπως σας είπα, τα άρνης, τα οποία βελτιώνουν το προσδόκιμο επιβίωσης συγκρινόμενα με τους αναστολείς με ανατρεπτικού ενζύμου κατά περίπου 20%. Πολύ σημαντικά βήματα έχουν γίνει στον τομέα της τεχνολογίας. Να ανοίξω μια παρένθεση και να πω, ακόμα βήματα δεν έχουν γίνει στο να λαμβάνονται τα φάρμακα των κατευθυντηρίων οδηγιών στις μέγιστες δυνατές δόσεις. Κλείνω την παρένθεση, είπα ότι εδώ πολύ μεγάλο ρόλο μπορεί να παίξουν τα περιφερειακά νοσοκομεία, όπως επίσης και τα μεγάλα κέντρα, όταν ο ασθενής βγαίνει από το νοσοκομείο, στο να τον κατευθύνουν ανάλογα. Κλείνω την παρένθεση λέγοντας ότι μεγάλη πρόοδος επίσης έχει επιτευχθεί στον τομέα της τεχνολογίας, είτε αυτό αφορά βεβαίως τον επανασυγχρονισμό, είτε κυρίως αφορά τις συσκευές μηχανικής υποβοήθησης, που ακόμα, παρά το γεγονός ότι προσφέρουν καλύτερη ποιότητα ζωής και μεγαλύτερο προσδόκιμο επιβίωσης, δεν έχουν καταφέρει, μιας και δεν είναι μικρότερες, δεν είναι πλήρως εμφυτεύσιμες, δεν έχουν καταφέρει να ξεπεράσουν το περίφημο cost to benefit ratio, δηλαδή το cost effectiveness είναι εναντίον των συσκευών μηχανικής υποβοήθησης. Αλλά η πρόοδος είναι τεράστια, με αποτέλεσμα να μας επιτρέπει, μιας και έχουμε πολύ λίγους δότες, και ιδιαίτερα στη χώρα μας, αν μπορώ να μιλήσω για ένα μείζον πρόβλημα, όπως και σε πολλές χώρες, αλλά στη χώρα μας ακόμη περισσότερο, το πρόβλημα των δοτών είναι πάρα πολύ μεγάλο, με αποτέλεσμα νέοι άνθρωποι να κατακλείζουν, ξέρει ο Βασίλης εδώ, είναι το μόνιμό μας, η μόνιμη μας αγωνία, να κατακλείζουν το ονάσιο και να μην έχουμε τι να τους προσφέρουμε παρά μόνο να τους δίνουμε ινότροπα, να γεμίζουν τη μονάδα εντατικής θεραπείας, και όταν βλέπουμε ότι επιδεινώνονται, εφαρμόζοντας τις κατευθυντήριες οδηγίες, να βάζουμε συσκευές μηχανικής υποβοήθησης. Ωραία. Να έχω αυτό το άρθρο, το slide, μπορώ, στην οθόνη για τα guidelines. Ναι, ωραία, θαυμάσια. Επανέρχεται εδώ το slide στην οθόνη για την unstable vagina και non-STEMI guidelines. Βασίλη, θέλεις να κάνεις κάποιο σχόλιο εδώ? Απλώς και μόνο αν κάποιος από αυτούς που μας παρακολουθούν έχει κάποιο ερώτημα, ναι, και θα ήθελε να μας... εδώ σχετικό για σένα πάλι, από το Δημήτρη Τοσιόνη. Καλησπέρα Δημήτρη, από το Σιμανόγλιο. Θα ήθελα, λέει, να συζητήσετε την οικονομική επίπτωση των αλλαγών που συστήνονται από τις νέες οδηγίες στην αντιμετώπιση των ασθενών με unstable vagina και non-STEMI. Αυτό από κλασική υπαρίνη και κλοπιδογρέλη οδεύουμε προς την μπιβαλιρουδίνη και νεότερα αντιμοπιταλιακά. Είναι δυνατή οικονομικά η εφαρμογή τους στη χώρα μας? Ρωτάει ο Δημήτρης Οσιώνης. Καλησπέρα Δημήτρη. Αναμφίβολα δεν έχουμε ακόμη ξεπεράσει το θέμα το οικονομικό με τη διπλή αντιμοπεταλιακή θεραπεία. Τώρα αν περάσουμε και στα νεότερα αντιθρομβωτικά φάρμακα, δηλαδή μπιβαλουριδίνη σε σχέση με μη κλασματοποιημένη υπαρίνη, σαφώς υπάρχει ένα κόστος, το οποίο δεν μπορώ να σου πω αν το σύστημα υγείας και ο προϋπολογισμός μιας χώρας σαν τη δική μας θα μπορούσε χωρίς πόνο να υποστηρίξει. Βέβαια πρέπει να τονίσουμε ότι εάν δεν δώσουμε μπιβαλουριδίνη και δώσουμε μη κλασματοποιημένη υπαρίνη, μπορούμε να κάνουμε με ασφάλεια και τη διαγνωστική και την παρεμβατική μελέτη. Εκεί που υπάρχει μεγάλο θέμα
είναι τι θα γίνει σχετικά με το δεύτερο αντιμοπεταλιακό φάρμακο, δηλαδή την τικαγκρελόρη ή ενδεχόμενα και την πρασουγρέλη έναντι της κλοπιδογρέλης σε αυτούς τους ασθενείς με οξύ στεφανιαίο σύνδρομο. Να κάνω ένα σχόλιο. Ναι, σταματά. Χαριτολογώντας και εμέσως απαντώντας στον Δημήτρη, θα προτιμούσαμε άρα το οξύ στεφανιαίο σύνδρομο να έχει κολπική μαρμαριγή, που σημαίνει ότι ο ασθενής μάλλον παίρνει η καινούργια αντιπικτικά του στόματος ή κουμαρινικά, όπου τότε είμαστε υποχρεωμένοι, καταδικασμένοι να χρησιμοποιήσουμε ασπιρίνη και κλοπιδογρέλη και όχι τα καινούργια αντιμοπεταλιακά. Δίνω και πάσα στους... Το ποσοστό αυτό, όπως ξέρεις, Σταμάτη μου, είναι κάτω από 25% και σε ορισμένες στατιστικές είναι μικρότερο από 20%. Γιώργο, θες και εσύ κάτι? Ή 30% κατά την τελευταία ανακοίνωση του Γκρέγκορι Λίπ, αλλά σίγουρα, όπως είπε ο κύριος Δούβρης, κάπου εκεί. Όμως σταμάτησε λίγους μήνες, ανακοινώνεται η Pioneer, οπότε δεν θα είναι τόσο τυχεροί οι ασθενείς, θα μπορούν να πάρουν Rivaroxaban, και σε κάνα χρόνο ανακοινώνεται και η Redual PCI, οπότε οι ασθενείς θα μπορούν να πάρουν καινούργια αντιπικτικά. Η μπιβαλιρουδίνη όμως, από όσο γνωρίζω, σε ένα χρόνο θα είναι γεννόσιμο, άρα ως γεννόσιμο φάρμακο το κόστος της θα πέσει σημαντικά. Τα καινούργια αντιμοπταλιακά όμως, κύριε Βούδη, δεν ξέρω πότε θα είναι γεννόσιμα, αλλά όταν θα γίνουν γεννόσιμα νομίζω θα μπορούμε σαφώς πολύ πιο εύκολα να εφαρμόσουμε τις καινούργιες οδηγίες και στη χώρα μας. Δεν φαίνεται να αργεί πολύ ο καιρός, ακόμα και τα καινούργια αντιπικτικά. Μην ξεχνάμε ότι σε λίγα χρόνια το πρώτο εξ αυτών, σε πολύ λίγα, θα είναι και αυτό γεννόσιμο. Άρα, όπως είχε πει κάποτε ο πρόεδρος, ο κύριος Βάρδας, η καρδιολογία θα γίνει δίχως αμφιβολία μια ειδικότητα γεννοσίμων φαρμάκων. Βέβαια, όσο και να πέσει η τιμή της γεννόσιμης μπιβαλουριδίνης, δεν ξέρω πόσο εύκολα μπορεί να συγκριθεί με τη τιμή της μη κλασματοποιημένης ηπαρίνης. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που οι καρδιολόγοι σήμερα έχουν αρχίσει και μιλάνε συνειδητοποιημένα για τις τιμές. Βέβαια, θα ευχόμουν αυτή η εγκρατή στάση να επεκταθεί και στους ογκολόγους, διότι η πίτα είναι συγκεκριμένη των ταμείων και εάν όλη η εγκράτεια εμφανίζεται στους καρδιολόγους, τότε δεν θα υπάρξει πρόοδος ποτέ στο χώρο μας. Υπάρχει μια άλλη ερώτηση, τούτη τη φορά έρχεται από συνάδελφο γυναίκα, και είναι καλό ότι έχουμε και κυρίες στο ακροατήριο. Σε λίγα χρόνια, κύριε καθηγητά, θα είναι περισσότερες, γιατί από ό,τι βλέπουμε τώρα στα νέα παιδιά που κάνουν ειδικότητα, η αναλογία κοριτσιών προς αγόρια είναι... Έτσι, ακριβώς, έτσι όπως το λέτε. Έχει απασχολήσει και την Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία. Το Feminization of Medicine είναι ένας από τους driver of the future. Λοιπόν, είναι η κυρία Λάγιου Φωτεινή, η οποία λέει ότι σε ασθενείς που νοσηλεύονται σε γενική μεθ και έχουν έμφραγμα χωρίς ανάσπαση του ΕΣΤΑΦ και είναι υψηλού ή μέσου κινδύνου και νοσηλεύονται στο νοσοκομείο χωρίς αιμοδυναμικό εργαστήριο, πότε πρέπει να διακομίζονται για στεφανιογραφία και αν έχουν ένδειξη οι 2β και 3α παράγοντες. Αν δείξουμε αυτή τη διαφάνεια, η αγαπητή συνάδελφος θα πάρει σαφή απάντηση. Συγγνώμη, αν δείξουμε αυτή τη διαφάνεια, θα πάρει σαφή απάντηση. Πολύ υψηλού κινδύνου, υψηλού ή μέσου κινδύνου, σε νοσοκομείο το οποίο δεν έχει δυνατότητα για αγκιοπλαστική, πολύ υψηλού κινδύνου άμεση μεταφορά, υψηλού κινδύνου μεταφορά την ίδια μέρα και σε ενδιάμεσο κίνδυνο, με το δεδομένο ότι η στεφανιογραφία και ενδεχόμενη αγκιοπλαστική πρέπει να πραγματοποιηθεί μέσα στις επόμενες 72 ώρες, έως μεταφερθεί και ενδεχόμενα την επόμενη μέρα. Νομίζω, κυρία Λάγιου, ότι πήρατε μία απάντηση. Αν θέλετε κάτι περισσότερο μπορείτε να απευθυνθείτε. Με την ευκαιρία, με εντυπωσιάζει η αμεσότητα αυτή του συστήματος εκπαίδευσης και μας παροτρύνει να συνεχίσουμε αυτές τις προσπάθειες και τα μηνύματα που παίρνουμε. Ο κύριος Σπυρόπουλος
και οι συνάδελφοι. Ανδρέας Σπυρόπουλος, συνάδελφος, σας ευχαριστούμε θερμά, μας γράφει. Ο κύριος Μάτσας, συγχαρητήρια για το ιδιαίτερα επιτυχές webinar, συγχαρητήρια στους ομιλητές, σας ευχαριστούμε κύριε Βάρδα και εγώ ευχαριστώ κύριε Μάτσα που μας παρακολουθείτε. Όπως είπα, είναι πολύ καλό να έχουμε τα συνεδριά μας και τις κοινωνικές μας σχέσεις, είναι αναγκαίο στη ζωή αυτό, αλλά νομίζω ότι όταν επιλέγεις σωστούς ομιλητές και μπορείς να επικεντρώνεις σε ορισμένα θέματα ουσιαστικά, τότε μέσα σε μία μισή ώρα μπορεί να δοθούν ορισμένες απαντήσεις στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν. Θέλω να ξανάρθω λίγο, έχουμε 15 λεπτά ακόμα, θέλω να ξανάρθω σε ένα Γιώργο Ανδρικόπουλε. Επομένως, αυτό που εσύ λες, είσαι biased, διότι ασχολείσαι με ablation. Θα έπρεπε να ρωτήσω κάποιον πιο ανεξάρτητο μιλητή, αλλά αυτό που μας λες είναι ότι το ablation σαν τεχνική στην παροξυσμική κολπική μαρμαριγή ήρθε για να μείνει και ότι ξεπέρασε τις εξετάσεις και ότι έχεις ένα 60%, 65% στα 5 χρόνια να διατηρείς το φλεβοκομικό ρυθμό. Σωστό? Ήρθε για να μείνει, όχι στην παρούσα μορφή, κύριε Πρόεδρε. Στην παρούσα μορφή το κάνουμε 15 χρόνια τώρα, αλλά τα εργαλεία που έχουμε σήμερα για να το κάνουμε δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που είχαμε μόλις 3 χρόνια πριν. Ήδη χρησιμοποιούμε σε όλα τα μεγάλα κέντρα της χώρας μας τους καθετήρες που μας δείχνουν πόσο πολύ πιέζουμε το κολπικό μυοκάρδιο με μεγάλη επιτυχία. Έχουμε καινούργιες γενιές από cryo balloons που έχουν βελτιώσει πάρα πολύ και την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα. Όμως δεν είναι πανάκια. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στους ασθενείς μας πρώτα-πρώτα και στους γιατρούς μας βέβαια ότι η κολπική μαρμαριγή είναι ακόμα ένα νόσημα εν πολύ ανίατο. 25-45% είναι η επιτυχία των αντιαριθμικών όταν εξετάζουμε με χόλτερ στο χρόνο την αποτελεσματικότητά μας και 60-80% ανάλογα με τα χαρακτηριστικά του ασθενούς η επιτυχία του ablation. Μέχρι εκεί φτάνουμε. Η κολπική μαρμαριγή ακόμα έχει επομένως δρόμο. Εγώ θα ήθελα σαν biased, όπως είπατε σωστά που είμαι, να τονίσω την ασφάλεια, όχι την αποτελεσματικότητα. Και νομίζω ότι η ασφάλεια, παρά το γεγονός ότι αναντήρητα υπάρχουν επιπλοκές σε επεμβατικές πράξεις και κάποιοι από τους ασθενείς μας πάσχουν από τις επιπλοκές του ablation, αλλά παρά τα αυτά φαίνεται από τα δεδομένα ότι η ασφάλεια του ablation είναι τουλάχιστον ίδια ή καλύτερη από την ασφάλεια της μακροχρόνιας χορήγησης αντιαριθμικών. Είναι η κολπική μαρμαριγή νόσος ή είναι μια μυοπάθεια εξελισσόμενη? Μυοπάθεια δεν είναι σίγουρο ότι είναι, γιατί μπορεί να πάσχει μόνο το νευρικό σύστημα και να έχουμε μαρμαριγή. Είναι πολυπαραγωγική νόσος ή μπορεί να είναι μια διαυλοπάθεια του κόλπου. Μπορεί να είναι βέβαια και μυοκαρδιοπάθεια σε πολλές περιπτώσεις. Σίγουρα αποτελεί σύμπτωμα και νόσημα μαζί. Δεν είμαι υπέρμαχος της άποψης που τα διαχωρίζει. Είναι πάρα πολλοί οι παράγοντες που μπορεί να οδηγήσουν στην κολπική μαρμαριγή. Και πραγματικά, όσο και αν διαβάζω το θέμα, δεν έχω κατασταλάξει για το τι είναι, γιατί έχω δει τόσο πολλές διαφορετικές αιτίες να την προκαλούν. Νομίζω ότι θα πρέπει να κάνουμε λίγο υπομονή ακόμα πριν κάνουμε μεγαλόστομους χαρακτηρισμούς για το είδος της πάθησης. Εγώ προσωπικά έχω δει πολλές θεωρίες να διαψεύδονται και εσείς πιστεύω που όλα αυτά τα χρόνια με την εμπλοκή σας με τις αριθμίες θα έχετε δει ακόμα περισσότερες. Η κολπική μαρμαριγή σίγουρα είναι ένας φαινότυπος. Αν αποτελεί ενιαία νόσο, πολύ αμφιβάλλω, είναι ένας φαινότυπος, είναι ένα σύμπτωμα όπως είναι ο βήχας που μπορεί να οφείλεται σε διάφορους λόγους. Ο βήχας δεν είναι νόσος, ο βήχας είναι αποτέλεσμα, είναι φαινότυπος. Η κολπική μαρμαριγή είναι ένας φαινότυπος και μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή αμφισβητείται αν είναι και το root cause, αν είναι δηλαδή η πρωταρχική αιτία σε όλες τις περιπτώσεις των εγκεφαλικών. Σίγουρα είναι, αλλά είναι μόνο η κολπική μαρμαριγή ή είναι και η μυοπάθεια γύρω από την κολπική μαρμαριγή που οδηγεί στην ανάπτυξη θρόμβου? Να, ένα άλλο μεγάλο ερώτημα. Αλλά θέλω να φύγω λίγο από την κολπική μαρμαριγή και να γυρίσω στον κύριο Βούδρη και να τον ρωτήσω κάτι από την εμπειρία του. Βασίλη, δουλεύεις stents 20-25 χρόνια. Αυτή τη στιγμή ο ασθενής που παίρνει τα σύγχρονα stents σε σχέση με 10 χρόνια πριν πρέπει να νιώθει πολύ περισσότερο ήρεμος και εξασφαλισμένος για τη θρομβογένειά τους? Θα έλεγα ναι. Μάλιστα. Επίσης, αν μου επιτρέπετε, δεν ξέρω ο κύριος Καλίδης αν είναι ακόμη στην παρακολούθηση.
μπορούσαμε να δείξουμε και αυτή τη διαφάνεια. Παρατηρούμε ότι ο μεγαλύτερος πληθυσμός ασθενών σε αυτή τη μετα-ανάλυση πήρε θεραπεία διπλή αντιαιμοπεταλιακή με τικαγκρελόρι. Από τους 33.500 ασθενείς, οι 21.162 ήταν ασθενείς οι οποίοι πήραν για μια χρονική περίοδο 33 μηνών διπλή αντιαιμοπεταλιακή θεραπεία με ασπιρίνη και τικαγκρελόρι. Ωραία, ευχαριστώ. Κύριοι συνάδελφοι, νομίζω ότι φτάσαμε στο τέλος του σεμιναρίου αυτού. Άνετα θα μπορούσαμε να κάτσουμε μία ώρα ακόμη εδώ πέρα με 100-150 ανθρώπους που μας παρακολουθούν, να μιλήσουμε και να έχουμε αυτό το interaction, την αλληλεπίδραση. Δυστυχώς πρέπει να σταματήσουμε. Ήταν μια εξαιρετική, νομίζω, βραδιά, μια καλή ευκαιρία να επικοινωνήσουμε. Εμείς εδώ από την Ελληνική Εταιρεία Καρδιαγγειακής Έρευνας, την Cardio Research, θέλαμε πάλι να ευχαριστήσουμε τις τρεις εταιρείες που υποστηρίζουν τα webinars, την Elpen, την Servier και την Bayer. Θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους εσάς. Υπάρχουν και άλλες ερωτήσεις? Υπάρχει ακόμη μια ερώτηση, γιατί όχι. Είναι πάλι από τον Δημήτρη Σιώνη προς τον κύριο Ανδρικόπουλο και συγχαρητήρια σε όλους. Η θέση του Βερνάκαλαν, Γιώργο, στην αντιμετώπιση των ασθενών με non-STEMI και κολπική μαρμαρική με ταχεία κοιλιακή ανταπόκριση. Ισχύει η ένδειξη της Βερνάκαλαν? Το Βερνάκαλαντ έχει ένα χάρισμα, αυτό που έχει και η αμιοδαρόνη και ρανολαζίνη. Δρά στους βραδείς διάβλους νατρίου και φαίνεται ότι αντιρροπίζει λιγάκι την προαριθμική δράση της επίδρασης των αντιαριθμικών στους διάβλους καλίου. Γι' αυτό φαίνεται ότι έχει και μικρό ποσοστό προαριθμίας. Άρα είναι φάρμακο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο περιβάλλον αυτό που περιγράφεται, όπου όμως μπορεί να χρησιμοποιηθεί και η αμιοδαρόνη, όπου όμως δεν θέλουμε να δίνουμε φάρμακα έστω και με μικρή προαριθμική δράση, και βέβαια το Βερνάκαλαντ έχει και τη μεγάλη αμαρτία του ιδιαίτερα υψηλού κόστους. Άρα, κύριε Σιώνη, σαν καλός γνώστης των συνθήκων της οξείας της χημείας, θα έλεγα ότι και εσείς γνωρίζετε ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε πολλά και καινούργια φάρμακα στη φάση αυτή τη δύσκολη. Εγώ θα προτιμούσα την ομοιοδαρόνη που την ξέρω καλύτερα ή την ηλεκτρική ανάταξη. Αν όμως θέλαμε ένα άλλο φάρμακο, σίγουρα η βουτιλίδη δεν θα τη συζητούσαμε, το Βερνάκαλαντ είναι η καλύτερη επιλογή αν δεν θέλετε να ακολουθήσετε την πεπατημένη. Και βέβαια, αν δεν είναι χαμηλή η πίεση, αν δεν υπάρχει καρδιακή ανεπάρκεια. Και αν δεν υπάρχει στένωση αορτής, που είχαμε και κάποια συμβάντα στη φάση ανάπτυξης του φαρμάκου. Έτσι. Επομένως, κύριοι συνάδελφοι, είπα και προηγούμενα, θα κλείσουμε το webinar αυτό ευχαριστημένοι, διότι είχαμε την ευκαιρία να επικοινωνήσουμε μαζί σας και να παρουσιάσουμε μερικές από τις μελέτες του Συνεδρίου της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας στο Λονδίνο και μερικές άλλες σκέψεις μας. Καληνύχτα και σας ευχαριστούμε.